1, 2, 1, 2, 3 και... Του πανέλα πάμε να κρυφτείς. Κλικ, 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 κλικ. Εδώ ποντίκια σπάζουν όλοι μέρης. Κλικ, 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 κλικ. Δεμένοι όρθιος σκρολούτε ένα κουμπί. Κλικ, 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 κλικ. Δεν τη γλιτώνουν ούτε τα USB. Κλικ, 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 κλικ. Κλικ, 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 κλικ. Σαν μπουν στο site τα χέρια χτυπούν. Στο τραπέζι χωρίς να κοιτούν. Κι εγώ από κάτω λες και δεν είμαι εδώ. Φωνάζει ναι ρε και με σπάει στα δυο. Κλικ, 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 κλικ. Κι αυτό όταν ξαναμπεί στο site αυτό. Το νου σου στο ποντίκι παρακαλώ. Είναι αμαρτία να το κάνεις αυτό. Λείπει σου το μικρό σου το ποντικό. Κλικ, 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 κλικ. GetItNow.gr Κλικ, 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 smart.